Γεια σας. Δεν χρειάζεται να μάθετε πώς ονομάζομαι, απλά θα κάνω αυτό το βίντεο. Λοιπόν, θέλω να ξεκαθαρίσω πως αν δεν θέλετε να με ακούσετε ή απλά θέλετε για κράξιμο, τότε πάρτε το ποντικάκι σας και πηγαίνετε σε άλλο βίντεο. Δεν σας αναγκάζει κανείς να με ακούσετε. Και δεν έβαλα να φαίνομαι την ώρα που μιλάω, επειδή δεν έκανα αυτό το βίντεο για να δείτε την εμφάνισή μου, αλλά για να ακούσετε 2-3 πραγματάκια που σας χρειάζονται. Από ό,τι είδατε και από τον τίτλο, αυτό είναι ένα βίντεο για τους haters του Justin Bieber και τον One Direction. Δεν είμαι Direction, απλά δεν γουστάρω τους haters. Με νευριάζουν. Αρχίζω. Πρώτον, από ό,τι ξέρω, εδώ και τόσα χρόνια έχουμε δημοκρατία. Άρα κανείς δεν σας πιέζει να ακούγετε τραγούδια τους. Ακούστε Beyoncé, Katy Perry, Demi Lovato, ό,τι θέλετε ακούστε. Και μην ακούτε Justin ή Wandy αφού δεν σας αρέσουν. Είναι πολύ απλό το θέμα. Αλλά από τη στιγμή που από μόνοι σας αποφασίσετε να ακούσετε τραγούδια τους, γιατί τους σχολιάζετε. Με το να λέτε πελάρες και άσχημα πράγματα για τους άλλους δεν σας κάνει cool στους φίλους σας. Τους σχολιάζετε μόνο και μόνο επειδή είναι διάσημοι. Βγάζουν τόσα εκατομμύρια κάθε χρόνο. Έχουν τόσα εκατομμύρια κορίτσια να τους θέλουν και επειδή εσείς έχετε ανασφάλεια και κόμπλεξ για τον εαυτό σας, σχολιάζετε τους άλλους για να νιώσετε καλύτερα. Αλλά όσο αυτοί θα κυκλοφοράνε με τις Ferrari και θα φοράνε ακριβά ρούχα, εσείς θα δουλεύετε, γι' αυτό το μίσος σας δεν τους κάνει πιο αδύνατους, αντιθέτως τους κάνει πιο δυνατούς. Έμαθαν να αντιμετωπίζουν το μίσος και να τους κάνει πιο δυνατούς. Υπάρχει όμως και η άλλη εκδοχή των haters. Αυτή η εκδοχή είναι που αυτοί οι άνθρωποι απλά βαρεθήκανε το Facebook και το Twitter και δεν ξέρουν τι να κάνουν και απλά σχολιάζουν για να περάσει η ώρα. Μάθετε όμως ζώα πως τα λόγια πληγώνουν. Το κάνετε εσείς για την πλάκα, αλλά τα λόγια πληγώνουν τους άλλους, πληγώνουν εμάς και φυσικά τον Justin και τους One Direction. Το δεύτερο για τις οικογένειες, το κράξιμο των οικογενειών. Ξέρετε τη μητέρα τους? Όχι. Ξέρετε τον πατέρα τους? Όχι. Ξέρετε τους αδελφούς τους? Όχι. Ξέρετε τις αδελφές τους? Όχι φυσικά. Ξέρετε άλλους τους συγγενείς? Όχι. Τότε πώς μπορεί ο μικρός και προβληματικός σας εγκέφαλος να τους σχολιάζει αφού δεν τους ξέρετε? Δεν είναι καθόλου λογικό, μα καθόλου. Δηλαδή, σχολιάζετε κάποιο άγνωστο χωρίς καν να ξέρετε τις δυσκολίες που περνά. Μπορεί αυτοί οι άνθρωποι να έχουν ένα σοβαρό πρόβλημα και εσείς τους σχολιάζετε σαν να ζουν αυτή την άνετη ζωή που εσείς νομίζετε πως έχουν. Δεν ξέρετε τι δυσκολίες περνάνε. Δεν λέω πως περνάνε δυσκολίες, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Αλλά όχι. Αυτούς τους σχολιάζετε μόνο και μόνο επειδή είναι συγγενείς του Justin Bieber ή απλά είναι συγγενείς του One Direction. Δηλαδή λίγο έλεος, δεν έχετε καθόλου ψυχή πάνω σας. Πρώτα πληγώνετε τον Justin και τους Wandy, άρα πληγώνετε και εμάς περισσότερο επειδή πληγώνετε τα είδωλά μας. Τα είδωλα που μας έμαθαν να είμαστε κάποιοι. Τα είδωλα που μας έμαθαν να μην λέμε ποτέ. Τα είδωλα που μας έκαναν να πιστεύουν στα όνειρά μας. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι μας έκαναν πιο δυνατούς και εσείς τους μειώνετε. Δεν έχετε δικαίωμα. Μα κανένα δικαίωμα.